αυτό εδώ που είναι σαν νεράκι τώρα, τόσο είναι καθαρό, είναι, ναι, είναι το μπρισκάρι, αυτό είναι το μπρισκάρι, πρώτη ποιότητα, είναι, είναι καλή. Είναι καλό. Είναι καλό. Α, και αυτά που είναι λίγο λερωμένα είναι δεύτερη. Και μετά εσείς όταν τα μαζεύετε αυτά, τι τα κάνετε. Αυτά τα μαυρομάστιχα τα έχουμε ξεχωριστά και τα ανεμπικέρουν και βγάλουν λάδι, μαστιχέλαιο. Μπα, α, δεν το ξέρω. Και αυτό είναι φάρμακο. Αλήθεια. Να, και μετά σου λέει για τα παλικάρια, τις βλέπανε κάτω να μαζεύουν και τις ελυμπιζόταν και... Και τις τις κάνανε. Λυμπιζόταν, τις ρεχόντα, μόνο να σου το πω. Τον αρέσαν. Πολλές φορές άμα βαριόμουν, κάμουν και έτσι. Την έπεφτε. Έτσι, με κουράζεις όλη την ημέρα. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Πόσα είναι, κυρία Κυριακή, τα μαστιχοχώρια, 24 είπαμε. Καλή πόλη εκεί είσαστε. Από εκεί στους βαβύλους, αν είδετε σκήνους, θα ήταν... Τα μαστιχοχώρια είναι επίσης καστροχώρια και αυτό γιατί η γενουάτικη Μαώνα τα οχύρωσε παραδειγματικά. Ένα λαμπρό τέτοιο παράδειγμα οχυρωματικής αρχιτεκτονικής είναι το χωριό Πυργή, το πιο πλούσιο μαστιχοχώρι, το κεφαλοχώρι. Το Πυργή χαρακτηρίζεται φυσικά και από τα περίφημα ξυστά, μια τεχνική χαράξεως πάνω στο επίχρησμα του τοίχου. Τα θέματα είναι βασικά γεωμετρικά και καλύπτουν πολλές από τις όψεις των κτηρίων. Το τελικό αποτέλεσμα δεν ξέρω αν είναι ωραίο. Πάντως είναι πολύ εντυπωσιακό και μοναδικό στο είδος του. Στη Ρώμη λέει κάνουν όπως οι Ρωμαίοι. Στο Πυργή μαστιχοχώρια είναι μαστίχα ή βανίλια ή υποβρύχιο. Υγεία.